που σου παραδίδω όσο ζω. Εγώ κανένα δεν προδίδω και ποτέ μου δεν προδωσά. Μέχρι και τον εαυτό μου ρε κι αυτό σου το δώσα. Θεωρούμε τζαμπανάς από τους σημαντικότερους συγχρόνους ποιητές που ανανέωσε την ελληνική ραπμίση με την πλούσια μου φαντασία και αισιοδοξία που εκφράζω έργο με τον Τάκη και Ηλία. Εποχή που οι Έλληνες ραψοδοί βρίσκονται κατά απ' την επιρροή του μεγαστόματος MC. Έχω μελετήσει τι το στόμα σας αφήσει. Αφοσιώθηκα εκεί που κοιτούσα μια ζωή. Και να το ξέρετε, όταν ανεβαίνω στη σκηνή δεν έχω τρακ. Μιλάω μόνο εγώ και όλοι πάνε back. Μεγάλο στόμα MC και όλους τους θα πω στο μόνο. Που στάρω μια ζωή στεγνά να σας αχώνω. Με τη freestyle μου βρώμα σας κάνω όλους πτώμα. Από κάτω υπογράφει το μεγάλο στόμα. Από κάτω υπογράφει το μεγάλο στόμα. Κάτσε πίσω, άραξε καιρός να βγούμε μπροστά. Μια συμβουλή, το άθλημα θέλει μαγιά. Βάνδαλος, μανιακός, υπτάμενος Ολλανδός. Στρατιάρα ψωδών εναντίον των αδερφών. Underground, Αθήνα στο σκοτάδι φέρνω λάμψη. Υψώνω τον πολιτισμό για να σας κάνει θράψη. Φωνικό τσιμπήμα από την πρωτεύουσα για φύπνιση. Σαν δολοφόνα μέλισσα που αναζητά εκδίκηση. Πήρα διπλώματα, πτυχία, μα τελικά ήταν όλα μάταια. Στο τέλος το κατάλαβα 2004. Στην κόψη του ξηραφιού στέκομαι να πείσω τον εαυτό μου πως δεν σε δέχομαι. Αφού σε μικρός και έχεις να μάθεις πολλά λόγω Σιμών. Στο ραπ κόσμο η διαφορά ηλία. Καιρός να δώσουμε μια θεία λειτουργία. Μεγάλο στόμα μανιακός. Ένα, δύο, τρία, γιο. Στόμα μανιακός για το boogie down of course. Θα γευτείς τη γλύκα κι εσύ, θα δεις το φως. Δυο πιτσιρικάδες σου εξηγούνε το πώς. Γιατί το hip hop ακούγεται εκ του ασφαλούς. Μεγάλο στόμα μανιακός για το boogie down of course. Θα γευτείς τη γλύκα κι εσύ, θα δεις το φως. Δυο πιτσιρικάδες σου εξηγούνε το πώς. Γιατί το hip hop ακούγεται εκ του ασφαλούς. Ένα, δύο, τσέκαρε, τι παίζει. Είναι το boogie down.